Εδώ 1888. Τότε δεν έγινε η μεγάλη ληστεία που λένε. Ναι. 1915 με ένα σταυρό. Υποτίθεται κάπου έχει νεκροταφεία κρυμμένα, τα οποία δεν ξέρουμε. Αυτό εδώ είναι, έτσι. Πιθανόν, ναι. Ναι. Ναι, γιατί μου το έχουν πει κι άλλο ότι αυτό σημαίνει νεκροταφείο. Ότι είναι νεκροταφείο αυτό και όχι ότι βγάλανε κάτι για να... Το οποίο κανένας δεν ξέρει τι έγινε τότε. Και από ό,τι άκουσα κι εγώ ότι τα κρύψαν εκεί και μόλις κάνανε καφές για να τα βρούνε, δεν βρήκαν τίποτα. Βρήκανε μόνο τα κιουπιά. Ναι. Ναι. Υπάρχουν αρκετά σημάδια πάνω που πολλοί κόσμος ανεβαίνει εδώ πάνω και ψάχνει. Αλλά το τι έχει βρει ο καθένας δεν το ξέρουμε, έτσι. Εννοείται αυτό. Αλέξη, έλα. Εδώ έχει ένα σταυρό, φίλε, νομίζω. Και εδώ γράφει 1741. 1741. Να σου πω το σενάριο το δικό μου. Έχει πολλές ημερομηνίες. Βοσκός θα ήταν. Και απλά έγραψε την ημερομηνία γέννησης. Γιατί είναι 1741, είναι πολύ παλιά. Υπήρχαν σημάδια τότε. Δεν υπήρχαν σημάδια. Δεν το ξέρεις. Σημάδια. Δεν το ξέρεις. Έτσι λέω εγώ, η δικιά μου εκτίμηση. Βοσκός. Εδώ 199. Σειρά είναι αυτή. Τις πυροσβεστικές μάλλον. Σειρά είναι, γιατί δες λίγο. Έχει εδώ και ένα μεταγενέστερο. 1990, άστο 90. 7 Πέμπτου το 58, ο Τολμών Νικά. Αυτό είναι μεταγενέστερο, εντάξει. Ναι. Το χάραξε όποιος πήγε. Εμείς θα εστιάσουμε σε εκείνα εκεί. Εδώ θέλω να εστιάσουμε, στο νεκροταφείο. Εδώ. Πιθανόν για αρχαίο τάφο να... Όχι, ολόκληρο νεκροταφείο λένε ότι είναι αυτό. Ή μπορεί, ναι, μπορεί να είναι και μεμονωμένος. Ναι. Ένας. Ωραία. Φεύγουμε από εδώ από το βράχο. Και πού θα μας πας τώρα? Θα πάμε στην τρύπα του κλειδί. Μια σπηλιά που είναι. Μια σπηλιά, ναι. Την οποία την έχουν σκάψει. Δεν ξέρουμε τι έχει βρεθεί. Αρχαίος τάφος. Αρχαίος τάφος λένε. Ναι. Έχουν βρεθεί κομμάτια, λένε, πάνω στις πλάκες. Πάλι φήμες και τέτοια. Ναι, το τι έγινε μόνο εκείνοι το ξέρουν που το άνοιξαν. Ωραία, ωραία. Πάμε. Θα δείξω, πάμε. Θα δείξουμε και το σχήμα. Εδώ είσαι. Έλα. Σε περίπτωση που ήταν τάφος, εδώ θα είχαν τα προσωπικά του αντικείμενα. Δεν το ξέρουμε αυτό. Λογικά. Έχει και αυτή. Ναι.
Από ό,τι βλέπω εδώ έχει καρφιά. Πάμε λίγο πιο μέσα. Θες, βασικά, έλα, να περάσω. Χωράς. Ναι. Πρόσχε. Παιδιά, με το ζόρι χωράμε. 2. Έτσι, Άλεξ. Ναι. Θέλει πάντα προσοχή όταν μπαίνουμε. Το κρανίο μικρό είναι, φίλε. Κρυάρι είναι, έτσι. Ναι. Για κρυάρι το κόβω, ναι. Μικρό ζώο. Μάλλον έπεσε μέσα αυτό και δεν μπορούσε να βγει. Η πιο λογική εξήγηση. Τα σημάδια από πού λες να είναι κοινά? Ποια σημάδια, αυτά. Ναι. Αυτά που φωτίζω εδώ. Ναι, ναι. Το σκάψανε, φίλε. Με τι είναι το θέμα? Δεν ξέρω. Λες και δόντια φαγάνας. Δεν ξέρω, θα είχαν καλή πληροφορία για εδώ. Για θησαυρό μάλλον. Ναι. Έγινε πολύ καλή δουλειά εδώ. Και το σταματήσαν εδώ. Πάμε. Κοίταξε, μάλλον εκείνο το έκαναν για να χωράνε, ώστε να δουλέψουν εκεί κάτω. Άνα, μπράβο, ναι. Πιθανόν. Ναι. Και σταμάτησαν εκεί. Ναι. Αλλά Άρα ό,τι είχε πρέπει να είχε εκεί κάτω, Αλέξανδρε. ναι. Πολύ μικρό και σκυφτή περπατάμε, να φανταστείτε. Πάμε. Ναι. Ωραία. Βγαίνουμε έξω, παιδιά. Το για να το σκάψεις, φίλε, άστα. Συνήθως τους τάφους τους έβαλα εκεί που χτυπάει ήλιος πάντα, σε πλαγιές. Και σε ρέμα. Και σε ρέμα, ναι. Ναι. Εδώ ένα βράδυ ήρθαμε τέτα-τέτ με το λύκο. Εδώ. Ναι, εδώ πάνω. Ναι. Στα 2 μέτρα ήταν. Εκεί τα φυσικό είναι να έχει εδώ λύκους, φίλε. Ένας. Ανιχνευτής. Ναι. Άμα ήταν κοπάδι, τώρα δεν θα ζούσαμε. Άνα, μπράβο. Εδώ είναι η Τριάνοβα. Το οικισμός που είναι, από εκεί. Ο οικισμός ξεκινάει από εκεί και πιάνει όλο το... Από εδώ πιο πάνω. Από εκεί την πλαγιά. Που είναι από εκείνη την πλαγιά, λέω. Από εδώ. Πιο πάνω, ναι. Αυτός εδώ. Και εκεί που είναι και τα γελάδια και μέχρι εκεί εκτείνεται. Όλο αυτό το κομμάτι. Ήτανε πάνω και κάτω. Πάνω και κάτω. Σώθηκε το καμπαναριό όμως, είδες. «1864». Βλέπεις. Πρέπει να έχει κι άλλο αριθμό. Έχει μια λογική το 1864. Θα πάω από εκεί, από εδώ. Τέλειο, έλα. Έχει είσοδο εδώ, ρε. Έχει άνοιγμα από εκεί. Έχει είσοδο εδώ, ναι. Από εκεί περνάει. Από εκεί νομίζω πάει αλλού. Ή έχει βατσινιές. Όχι, περπατιέται. Αλλά νομίζω δεν φτάνει. Και πρέπει να έχει πολύ κόσμο αυτό το χωριό, Είχε, ναι. Μετά κατέβηκαν κάτω. Από εκεί πέρασες τώρα εσύ δηλαδή, πέρασες. Πέρασα. Πάμε. Εδώ λίγο προσοχή γιατί τσιμπάνε, όχι δεν είναι κάτι... Κατάλαβες. Ανεβήκατε πάνω. Έλα. Ανεβήκατε πάνω. Προσπαθώ. Όχι, μην κάνεις πράγματα που δεν πρέπει, φίλε. Δεν έχει πουθενά άλλο να πατήσω. Ξέρεις είναι αυτό. Καταχύστρα. Το κάνανε ξύλινο είναι, το κάνανε για να είναι πιο στερεό το τέτοιο. Ξύλινη καταχύστρα βάζω.
Κοίτα λίγο, Μιχάλη. Έλα. Τίποτα σταθερό. Βλέπεις, να το. Πέφτει. Πέφτει. Μα δεν έχει και νόημα να ανέβουμε πάνω. Μιχάλη, εγώ θα σε έλεγα να μην το κάνεις. Από κάποιο μεγάλο ζώο. Ίσως καμία γελάδα. Και είναι και οξυδωμένο, παλιό. Πολύ παλιό, βλέπεις. Και εδώ έχει γράμματα, αλλά δεν μπορείς να τα βγάλεις, είναι πολύ παλιά. Πάντως παίζει να είναι από το 1864 που λέει, παίζει, εγώ το πιστεύω. Είπες για νεκροταφείο και τέτοια. Συνήθως τα χτίζανε σε ρέματα και τέτοια. Έχουμε κάνα ρέμα. Αν βλέπεις κάνα ρέμα. Ρέμα και στην άκρη του τέτοιου, κατάλαβες. Σε πλαγιές αυτή τα άγωγα. Σε ρέμα, ανάμεσα σε νερό. Και καλά για την παράδοση για να μην δραπετεύουν οι ψυχές, κατάλαβες. Έτσι τα κάναν παλιά. Και στο χωριό μου έχει σε ρέμα. Μα πιο κάτω έχει ρεμά. Όχι τώρα αν υπάρχει, και παλιό ρέμα ήταν. Ας υποθέσουμε ότι υπάρχει ένα παλιό ρέμα, Ναι, κατάλαβες. κοίταξε. Τα κτισίματα είναι από το Μαντρί, από εδώ δηλαδή, Φαίνονται. έτσι εκεί. Τώρα πιο κάτω δεν έχουμε. Εκτινότανε μέχρι πάνω ο οικισμός. Ναι, έχει από εδώ πάνω. Μεγάλο χωριό. Εκεί, ναι. Και όλο αυτό δεν έχει ψαχτεί όλο, να ανέβουμε να το ψάξουμε όλο. Θέλει χρόνο, θέλει... Έλα, τράβω εσύ μες το μακασέ. Ναι, πού πάμε. Πάμε πιο εκεί. Μην ξανακατεβαίνουμε. Βλέπεις εσύ από εκεί ένα ρέμα. Όχι. Κοίτα, τώρα πέρασαν και πάρα πολλά χρόνια, ρε φίλε. Κοίταξε τώρα με τον πόλεμο. Αλλά αν παρατηρήσεις καλά, πιστεύω θα καταλάβεις. Ξέρω εγώ. Και τα δέντρα. Ακόμα είμαστε στον οικισμό. Γιατί βλέπω κάτω, είναι άλλος οικισμός αυτός. Δεν ξέρω τι οικισμός έχει. Να σου πω την αλήθεια. Τώρα να σου πω την αλήθεια, για σημάδια εδώ δεν έχουμε ψάξει, αλλά έχουμε βρει πολύ πιο πάνω σημάδια, τα οποία συμπίπτουν με εκείνα και συμπίπτουν με μια πέτρα που έχουμε βρει σε ένα κιόσκι πιο πάνω. Υποτίθεται ότι ήταν το αρχηγείο των αδερφών. Στο αρχηγείο πηγαίνουμε τα μαξεγόρε. Κοίτα μην κολλήσω έτσι πως είναι ο δρόμος μου. Και να κολλήσεις ή να μείνεις διόφωνο. Αν και δεν κολλάσει, λέω. Καλός είναι ο δρόμος. Και άλλο κρανίο, χορεύει. Βαρύ. Βαρύ, βαρύ. Εδώ μας λέει ο φίλος ο Μιχάλης ότι ήταν το αρχηγείο των ανταρτών τότε με τον εμφύλιο. Ακόμα η ιστή πάνω είναι. Σχετικά φρέσκο είναι αυτό. Δηλαδή όλη η περιοχή εδώ ήταν δικιά τους. Να, εκείνο είναι. Ποιο? Εκείνο το κτίσμα. Και έχω βρει μέσα πέτρα με χάρτη. Ναι. Τον οποίο ακόμα το ψάχνουμε. Δεν έχει κάτι άλλο εκεί. Όχι, θέλεις να ανέβεις να δεις. Μπα. Μέχρι ένα σημείο.
Εντάξει, το βουνό είναι μεγάλο, έτσι. Φάνηκε. Μέχρι τη Δράμα πάει το χωριό. Εδώ το βουνό. Τώρα δεν ξέρω άμα έχει σπηλιές από πίσω, έτσι. Δεν έχεις ψάξει. Δεν μπορείς σε μια μέρα να το βγάλεις όλο. Δεσμεύομαι. Πρέπει να κατασκηνώσεις. Ναι. Δεσμεύομαι ένα πρωί, ξημερώματα να έρθουμε εδώ πέρα και να το ψάξουμε. Και άμα θέλεις το κάνουμε και διήμερο. Θέλει drone. Θα βρούμε και drone. Όποτε θες πες μου να το κανονίσω. Εδώ μπροστά και στα παιδιά το λέω. Φεγγάρι. Εννοείται ότι θα βάλουμε και μαγκάλι. Ναι. Δεν λείπουν αυτά. 6 παρά 10 παιδιά. Σε κάνα μισάωρο νυχτώνει. Ωραία. Και εδώ βράδυ δεν να σε πιάσει το βουνό, φίλε. Εδώ όχι. Έχει λικούδια. Είναι επικίνδυνα. Εδώ. Απέραντο, δέστε. Ούτε πολιτισμούς, ούτε τίποτα, δες εδώ. Κορφές δεν είμαστε εδώ τώρα. Ναι. Όχι στο 100%. Κορφές, παρυφές. Κορφές είναι πιο πάνω. Άμα σε πάω, άστο, θα θέλουμε για ένα τετράωρο να ανέβουμε. Μια εβδομάδα. Για κορφές. Στις κορφές λέω ότι ψάχνουμε εκεί μια σπηλιά την οποία θα δείξει. Ξέρετε ότι υπάρχει δηλαδή. Υπάρχει, ναι. Ναι. Είναι μπαζωμένη, ξέρετε. Από ό,τι έχω μάθει δεν είναι μπαζωμένη, αλλά έχει αρκετό τέτοιο. Αρκετό βάθος. Εκεί θέλεις κοινιά. Κατακόρυφο δηλαδή κατεβαίνεις. Δύσκολο, φίλε. Πολύ δύσκολο. Εκεί θέλεις κοινιά και μάλλον άμα καλυτερεύσει ο καιρός προς το καλοκαιράκι, λογικά θα ανεβούν και... Πες μου και εμένα. Συμμετέχω κι εγώ. Κοίτα, και εφόσον με λες ότι εδώ πέρα υπήρχε δραστηριότητα από αντάρτες και εκείνη το αρχηγείο τους που λες, θα έχει και σπηλιές εδώ, φίλε. Σίγουρα. Ότι έχει σίγουρα. Στις πλαγιές, κοίταξε, σπηλιές αυτοί έφτιαχναν πάντα δίπλα σε ρέματα, έτσι. Για να κατεβαίνουν να παίρνουν και νερό. Να έχουν νερό και προμήθειες, ξέρω εγώ. Ναι. Π.χ. αυτή η κορφή τώρα εκεί που οδηγεί. Βλέπεις που έχει το μονοπατάκι εκεί. Ναι. Δεν έχεις εξερευνήσει κατά εδώ. Κατά εκεί όχι. Εμείς τώρα που πήγαμε στη σπηλιά με το κλειδί, ναι. Είμαστε πίσω από αυτά τα βουνά που βλέπουμε. Πίσω από εκείνα τα βουνά. Από εκείνα. Ναι. Είμαστε πολύ πάνω. Βασικά πόση ανάβαση κάναμε, καμιά ώρα. 2. 2 ώρες ανάβαση, ναι. Γιατί σε λέω ήδη είναι 6 παρά 5. Ξεκινήσαμε, 4 ανεβήκαμε, 6 ώρα πάει. Και μην νομίζεις, φίλε, αυτό που είπε για τους αντάρτες εδώ πέρα, πιστεύω ότι και εδώ που πατάμε μπορεί να έχει σπηλιές. Απλά έχουν καλυφθεί με τον καιρό. Κατάλαβες. Εδώ θέλει να πέσει κανάρισμα. Ναι, κανονικά. Έτσι. Εκεί θέλει να πετάξουμε drone, να δούμε πίσω τι γίνεται, γιατί η ανάβαση είναι λίγο δύσκολη. Ναι. Ήρθε και η συνοδεία μας.